βρισκόμαστε εδώ στις παρυφές του απέναντι από τον Ταίγετο. Βλέπουμε τη φύση, την καταπράσινη αυτή φύση να μας εμπλουτίζει την ψυχή μας, τα μάτια μας, να μας δίνει τροφή για σκέψη, για δύναμη, για γνώση, για να συνεχίσουμε μπροστά δυναμικά τον αγώνα τον οποίο πρέπει να συμμεριστούν όλοι οι πολίτες, όλοι οι άνθρωποι της Σπάρτης, και ας μην μας ψήφισαν σε αυτές τις εκλογές και ας μην δείξαν εμπιστοσύνη στα πρόσωπά μας και ας μην έπαιξαν μαζί μας, ας μην συμμερίστηκαν τον πόνο μας, ας μην έγιναν αρρωγοί στον αγώνα μας. Εμείς δεν θα πέσουμε όμως, θα σταθούμε στο ύψος μας. Δεν θα πέσουμε χαμηλά, αλλά θα ανεβούμε με έναν γοργό σάλτο ψηλά.